μαζί μου, σε συνεργασία μαζί μου, έχει πάρει τη χειρότερη κριτική που έχει πάρει ποτέ στο θέατρο. Για πες. Ναι, ναι, ναι. Μπορώ να το πω, σου παρακαλώ. Έκανα μια παράσταση. Το Λουτ του Τζόρτον. Και έπαιζε και Σπύρος. Έκανε ένα μπάτσο στο τέλος. Ο οποίος ερχόταν όποτε ήθελε. Είχε. Σε όλο το έργο. Από το συμβόλαιο. Μπαίνει στο τέλος. Ναι, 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 μπαίνει στο τέλος. Πέσαμε δευτερότητα στον κόσμο. Και μπαίνει στο τέλος και λέει δύο ατάκες ξέρω εγώ εκεί πέρα. Τι είχε, ξέρω εγώ τρεις. Έβγαινε δύο φορές στο τέλος όμως. Τα τελευταία, ξέρω εγώ ένα τέταρτο. Και κάποια στιγμή, επειδή ο Σταύρος του Νότου είναι δίπλα στο. Ο Σταύρος του Νότου είναι δίπλα στο θέατρο του Νέου Κόσμου, λέει: έχω κλείσει λίγα. Κάτι συναυλίες, λέει απέναντι. Λέω: τι θα κάνω. Λέω: δεν πειράζει. Άντε, πήγαινε. Λέω: θα κάνω εγώ. Και πήγαινα εγώ. Δηλαδή ήταν όποτε ήθελε, ερχόταν. Με άφηνε να βγαίνω στη σκηνή ντυμένος κάθε φορά όπως ήθελα. Δηλαδή έβγαινα με ό,τι κοστούμι ήθελα στη σκηνή. Και είχα δώσει και ένα δικό μου μπουφάν, επειδή έβγαινε ως Άγγλος μπάτσος, ένα μπουφάν μηχανής και πίσω είχαμε γράψει πωλήσεις στα ελληνικά, λάμδα ύψιλον. Είναι πωλήσεις. Μάλλον το εκτίμησε αυτό, έχει σου λέει εντάξει, ναι. Όλο και χειρότερο, όλο και χειρότερο. Νεφέλη. Ναι. Εσύ. Όπως να το Σπύρο. Κάτι που να είναι έτσι άσχημο. Δεν θέλω να. Όμορφα όλη την ημέρα παίζει τηλεόραση. Όχι, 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 όχι. Δεν μπορώ να πω σχεδόν τίποτα. Είναι όλα πάρα πολύ απρεπή. Εγώ αυτό που έχω να πω για τον Σπύρο, ας πούμε, δεν μπορώ να πω κάτι άσχημο. Πραγματικά είναι ο πρώτος καλύτερος μου φίλος στη δουλειά ever. Έλα. Δηλαδή, εγώ ξεκίνησα, ας πούμε, εκεί πριν. Πόσα χρόνια παίξαμε, Τέσσερα. Εκεί, ας πούμε, ήταν η πρώτη μου μεγάλη δουλειά στην ταράτσα του Φίβου και ο Σπύρος ήρθε και έγινε κανονικά ο καλύτερος μου φίλος. Ο άνθρωπος που, ό,τι και να συμβαίνει, του το ψιθυρίζει στο αυτί και σου απαντάει πίσω. Ψιθύριζαμε όλη την ώρα και πάνω στη σκηνή. Και πάνω στη σκηνή και πιανόμασταν πολλά πράγματα που δεν έπρεπε. Λέμε τη χαρά αυτό που δεν έπρεπε να κάνει. Οι άλλοι παίζανε, εμείς ψιθυρίζαμε. Ναι, είναι ακριβώς αυτό. Ο Σπύρος είναι ακριβώς αυτό. Να σου πω γιατί γινόταν. Μόλις σβήνανε τα φώτα, εγώ τη χούφτωνα. Εντάξει. Και κάποια στιγμή. Ηθοποιοί ήμασταν. Δεν το κάναμε. Και κάποια στιγμή συνειδητοποιήσαμε ότι εμείς νομίζαμε ότι σβήναν τα φώτα, ο κόσμος μας έβλεπε. Αυτό ήτανε που μας έδεσε. Ο μπαμπάς σου σίγουρα γαμαρώνει. Γι' αυτό που το λέω, μιλάω στον πατέρα. Εντάξει, αστεία. Αστεία, αλλά όντως πάντως σίγουρα μου ψιθύριζε πράγματα σε αυτή και γενικά. Μπορεί να είναι πολύ κοροϊδευτικό, αλλά με έλυσε πάρα πολύ αυτό. Μα αυτό ήταν δανεικό, γιατί και εγώ όταν ξεκίνησα με χούφτωναν. Ποιοι? Οι παλιότεροι. Δηλαδή? Οι μεγαλύτεροι. Όταν με καλέσουν θα τα πω στην εκπομπή τους. Όταν ήμουν μικρός, στα 30 μου. Α, πόσο είσαι? Βγήκα 40. Πήγες και 40? Ναι. Όλα ίσα είμαστε, αλλά... Ήσαν, τα ήθελα. Γεια σου, Μάκη, τα λέμε. Τα λέμε. Εγώ νομίζω ότι έφυγα διακριτικά. Αυτό ναι. Πάντα μια διακριτικότητα. Έλα, ρε Μάκη. Έλα, Μάκη. Έλα, ρε Μάκη. Ευτυχώς. Το διευθέτησες. Έχω τάσεις φυγής και έκανα μια πρόβα. Δεν σας πω κάτι. Είναι το έντεχνο και το εμπορικό, έτσι, ναι. Εμάς με το Μάκη μας αρέσει πάρα πολύ το άτεχνο. Ξέρεις ποιο είναι? Αυτό που σε γνωστές μελωδίες πετυχημένες βάζεις βρωμολογά. Και πάντα καταλήγεις όταν τελειώνεις να λες «Δεν βγαίνουν τέτοια τραγούδια πια». Συγγνώμη, δηλαδή δεν θα ήθελα στον αέρα να έρθουμε σε τέτοια κόντρα, αλλά το βρίσκω τεχνικότατο. Τεχνικότατο, το άτεχνο, μάλιστα. Με το σαλέα θέλω να σε δω εκεί πάνω. Ωχ, μούδιασε. Μούδιασε. Θα με δεις όταν θέλεις. Του κόβω δεν θα μαθιάσει, 20-20, έλα, έλα, έλα. Πάμε. Και το όργανο, παρακαλώ. Το όργανο. Πάρω τα ψαλίδια μου. Τις τσαμπάρες, πάμε να πούμε τσαμπάρες. Λοιπόν, έλατε, παιδιά, πάρω. Προχωρά
στη καρδιά μου βάζω παρές. Δεν ακούω στη καρδιά μου, λέω τώρα, ξέχασε τι και προχωρά. Για μένα πλέον είσαι και παρελθόν. Ούτε μέλλον δεν υπάρχει, ούτε και παρόν. Παρατάτα τελειώσαμε, δεν ξέρεις να αγαπάς. Αχάριστα μου φέρθηκες, φύγε και μη γυρνάς. Στην καρδιά μου βάζω παρές, δεν σου κάνω άλλες χαρές. Στην καρδιά μου λέω τώρα, ξέχασε τι και προχωρά. Στην καρδιά μου βάζω παρές. Έλα να ακούω. Στην καρδιά μου λέω τώρα, ξέχασε τι και προχωρά. Βάζω παρές, δεν σου κάνω άλλες χαρές. Στην καρδιά μου λέω τώρα, ξέχασε τι και προχωρά. Στην καρδιά μου βάζω παρές, δεν σου κάνω άλλες χαρές. Στην καρδιά μου λέω τώρα, ξέχασε τι και προχωρά. Θα έρθεις με την ομάδα μου. Γύρισε η καρέκλα. Και θα κουρεύεις όλο τον κόσμο.